Τραβάει. Κοίτα Γιώργο. Τώρα τραβάει, ναι. Να μωρέ, κι εγώ το κάνω. Για να δω. Αυτό. Ένα. Πότε. Τράβα, εγώ παίζω. Έλα, παίρνει τώρα. Μπορεί. Ξανά, άλλη μια. Έλα, Γιώργο. Όχι, Άγγελος. Έλα. Μόλις το πάω. Τέλειο. Άλλη μία. Τέλειο, πάμε πάλι. Ας πάρεις τη μέση σου. Αντέχει. Κάτω Γιώργο, κάτω. Το κάνω. Αυτή τη βόμβα. Αμέ. Σαξονάει. Τέλειο. Πάμε κι άλλο. Πώς το κάνεις αυτό, ρε Άγγελε? Έχεις κάνει προπόνηση? Πρώτη φορά να το κάνω από εδώ. Πρώτη φορά να το κάνω από εδώ. Πρώτη φορά. Έτσι θα βγάζω να τους το εξηγήσω. Τελευταία και καλύτερη τώρα. Κάνε την καλύτερη τώρα. Αυτή είναι. Γιατί δεν ανεβάζετε στο ίντερνετ.